Ναι, βάζει κι άλλο μέσο, έτσι Άρη. Να δούμε εδώ την προσπάθεια με τον Ασίς για την Ομόνοια ευκαιρία. Ο Πορτογάλος περνάει τους πάντες και τα πάντα. Μόνο Σαϊθάρ, τώρα το γκολ. Όμορφο γκολ από τον Νούνο Ασίς, ο οποίος αν το κατάφερνε στο πρώτο κομμάτι της φάσης θα μιλάγαμε για ένα από τα πιο ωραία γκολ της χρονιάς. Για το πολύ όμορφο γκολ εδώ του Νούνο Ασίς. Και κοιτάξτε εδώ πόσο ωραία θα περάσει τον Μόισοφ και τον Νίνου. Θα τον νικήσει ο Σαϊθάρ. Θα πάρει όμως το rebound με τον Μαρτσίνιακ ουσιαστικά να είναι αυτός ο οποίος δεν κάνει το κοντρόλ για να διώξει την μπάλα μετά την απόκριση του Σαϊθάρ. Και ο Ασίς θα κάνει το ΑΕΚ Ομόνοια 1-3 στο 82ο λεπτό. Ωραία προσπάθεια από τον Γερόλικο, τον Νούνο Ασίς. Και πάλι εδώ από άλλη κάμερα το τρίτο γκολ της Ομόνοιας απόψε. Έχει αλλάξει και πάλι πλευρά ο Μέσκα με τον Σταύρου. Ο Μέσκα το πλασέ γκολ 1-0. Η ΑΕΛ με τον Μέσκα στο 40. Κοιτάξτε τον Κουτατέρ που βλέπει τον Μέσκα να κάνει κίνηση. Αμέσως στο πλασέ βρίσκει απροετοίμαστο τον Γκρουμίνς, ο οποίος περίμενε ότι θα έκανε κοντρόλ για να πλησιάσει. Αμέσως όμως το πλασέ από τον Μέσκα. Ξανά εδώ την ώρα που φέρει. Τώρα ο Ντασίλβα πέρασε για τον Ζωάο Πέδρο. Αυτός κάθεται για τον Τουράμ. Ο Βραζιλιάνος με τον Αμορίν τον απέφυγε. Έστρωσε στο Στογιάνοβιτς το σούτ 1-0. Πολύ όμορφο γκολ από τον Λούκα Στογιάνοβιτς αλλά και τον Τουράμ. Ανοίγει το σκορ ο Απόλλωνας με τον Σέρβο. Πολύ ψύχρεμο τελείωμα με το πλασέ ουσιαστικά μέσα μέρος από τον Στογιάνοβιτς. Νομίζω είναι γκολ που δεν συνηθίζουμε να βλέπουμε στην Κύπρο, Μιλένκο. Δυνατό πλασέ στη γωνία. Δεν το περίμενε ούτε και ο Κίσας αυτό το τελείωμα. Και ένα